Στη φωτογραφία φαίνεται μια σύγχρονη αναπαράσταση του μεγαλοθικού μνημείου Stonehenge. Σήμερα 20 Ιουλίου 2005 βρίσκομαι μπροστά από τις εναπομείναντες λιμεγάληθρες του μνημείου Stonehenge στη νότια-δυτική Αγγλία. Μπροστά φαίνεται μεγάλη βαθιά κυκλική τάφρος που εκύκλωνε το μνημείο από παλιά. Η κυκλική τάφρος περικλεί το μνημείο με μια ακτίνα 33 μέτρων και διακόπτεται σε αρκετά μέρη, με βασικό χάσμα από τη μεριά της πεσμένης πέτρας του θυσιαστηρίου προς την βορειοανατολική κατεύθυνση του ναού. Εδώ φαίνεται καθαρά η κυκλική τάφρος. Στο βάθος δίπλα στο δρόμο φαίνεται ο σπουδαιότερος λίθος του μνημείου που ονομάζεται λίθος της Φτέρνας και βρίσκεται υπό το άξονα του μνημείου στη βορειοανατολική κατεύθυνση. Ο λίθος της Φτέρνας στέκεται σε απόσταση 78 μέτρα από το κέντρο του μνημείου και έχει μήκος 6 μέτρα. Αν κάποιος βλέπει από το κέντρο του μνημείου το πρωί της 21ης Ιουνίου κάθε χρόνο, θα δει τον ήλιο να ανατέλει πάνω από το λίθο αυτόν. Η κατασκευή του Stonehenge πιστεύεται ότι ξεκίνησε το 3100 π.Χ. από άγνωστο μέχρι στιγμής λαό. Συμπληρώθηκε σε 3 φάσεις έως το 2500 π.Χ. Από πολλούς επιστήμονες πιστεύεται ότι το Stonehenge λειτουργούσε σαν ένα αρχαίο αστεροσκοπείο για ακριβείς παρατηρήσεις των κινήσεων της Ανατολής και της Δύσης του ηλίου, καθώς και των κινήσεων της Ελλήνης, και ακόμη για να εντοπίζονται εκλήψεις, πράγμα όμως που δεν υποστηρίζεται αρχαιολογική. Πριν 300 χρόνια, ο Τζον Άμπρεϊ πρότεινε ότι το Stonehenge χτίστηκε και χρησιμοποιήθηκε από τους Δρυΐδες για ναός. Ακόμη και σήμερα, οι οπαδοί των Δρυΐδων συγκεντρώνονται κάθε χρόνο στο Stonehenge κατά το θερινό ηλιοστάσιο για να γιορτάσουν την ανατολή του ηλίου και να δουν τον ήλιο να ανυψώνεται κατά το ξημέρωμα πάνω από το λίθο της Φτέρνας.